Ναι, ναι, καλημέρα σας. Ναι, καλημέρα. Ναι, όχι, βρήκα το τηλέφωνο σας εδώ σε μια κολόνα της ΔΕΗ που έγραφε τα πουλά τα iftar τα. Ναι, ότι είστε κλειδαράδες ή και κλειδαράς είναι και κλειδαράς. Τι είναι, Δήμος Λαμιαίων. Γιατί είναι και η Δήμος Λαμιαίων. Εγώ κλειδαρά πήρα. Τι, έχετε αναλάβει και τέτοιες υπηρεσίες. Σοβαρά. Κάτι έβλεπα εδώ πέρα, λέει. Πήγε, λέει, ο αρχηγός σας εκεί πέρα και. Ναι, όχι, διάβασα και μου φάνηκε και εμένα λίγο απίστευτο. Πήγε, λέει, εκεί πέρα και άλλαξε λουκέτα σε κάτι και στην Πανελλήνια την έκθεση που ήταν η έκθεση εκείνού του Βαρλάμ για τον Μίκη του Θεοδωράκη. Έγινε κάτι τέτοιο έμαθα. Και τώρα βλέπω εδώ πέρα τρέχει όλοι στα δικαστήρια. Ναι, ναι, γι' αυτό μπερδεύτηκα κι εγώ, γιατί είπα, αλλά είδα τον αριθμό και ναι, φαίνεται θα γίνει κάποιο λάθος. Ναι, δεν μου λες, καλός κλειδαράς αυτός, γιατί έχω ένα πρόβλημα με την πόρτα. Μα είναι, μήπως μπορείτε να πείτε, επειδή μην ξέρει κιόλα να έρθει να αλλάξει την κλειδαριά εδώ στην πόρτα, για να μπαίνουν μέσα, να μ' ανοίξει το σπίτι. Τι, δεν ανοίγει σπίτια. Α, μόνο τα κλείνει. Άμα τα κλείνει μόνο τα σπίτια, εντάξει, όχι μπερδεύκα. Όχι, εγώ νόμιζα ότι είναι κανονικό κλειδαρά και έρχεται και ανοίγει τα σπίτια. Αλλά αυτό τα κλείνει τα σπίτια μόνο. Όχι, εντάξει. Ναι, όχι, μου έκανε εντύπωση γιατί είδα εδώ πέρα και τώρα λέει τρέχετε στα δικαστήρια. Λέει ο Σαδήμο και έχετε αντιπαράθεση με εκείνον την κόντρα, με του αλλού από εκεί πάνω. Ναι, αυτό που πριν από καιρό φωτογραφιζόταν παρέα αγκαλιά με τον άνθρωπο, τον άλλο τον σημαντικό, ο οποίο δεν ήξερε με τι είχε μπλέξει, φαίνεται γι' αυτό, Ναι. Τώρα τι να σα πω κι εγώ, καλά ξεμπερδέματα και. Ναι. Όχι, εμάς, αν μας πειράζει. Όχι, εμείς έχουμε συνηθίσει με τη ρόμπα, ναι. Εμείς με τη ρόμπα είμαστε συνηθισμένοι να μας κάνει ρόμπα, οπότε ναι, δεν μας πειράζει καθόλου. Συνεχίστε ακάθεκτα. Και τραβάτε και εκεί πάνω. Έβλεπα εδώ πέρα, λέει, κάποιοι πήγαν από αυτού του πολιτικού που έχουμε, πήγαν και στο γιορτή για το Κάστανο, στο Μαυρίλο. Αλλά του Κάστανο και αυτοί εκεί πέρα οι άνθρωποι, μην του το δίνανε το κουταλάκι, δεν του το δίνανε έτσι. Και ξεπλούδι του να πούμε με τα γκάθια να τι καρφώνεται στο κεφάλι. Ναι, έτσι είναι ο Έλληνα, βλέπει φιλότιμο μπορεί να έχει, αλλά έχει και άλλο πράγμα το οποίο δεν λέγεται. Δεν λέγεται έτσι εδώ πέρα στον αέρα. Αυτό. Λοιπόν, αφού δεν ανοίγετε σπίτια και μόνο τα κλείτη, κλείστε τα να πούμε, αλλά ξεκινήστε από τα αυτά σας άμα γίνεται. Έτσι, άιντε να είστε καλά.